Το My Petrolina App επιβραβεύει τους πιστούς του πελάτες και ανταμείβει τις συναλλαγές τους, δίνοντάς τους τη μοναδική ευκαιρία σε 10 χρήστες να διεκδικήσουν καύσιμα κίνησης για ένα χρόνο. Κάθε συναλλαγή αξίας 10 ευρώ σε καύσιμα κίνησης σε πρατήρια Petrolina, Agip και Eni αντιστοιχεί σε μία συμμετοχή. Ταυτόχρονα, μέσω της εφαρμογής, μαζεύεις βαθμούς, τους εξαργυρώνεις με επώνυμα προϊόντα, επωφελείσαι τις αποκλειστικές προσφορές και βρίσκεις πληροφορίες για το πλησιέστερο πρατήριο Petrolina, Agip και Eni. Η πρωτεύουσα βάζει σήμερα τα γιορτινά της και γι' αυτό μαζί με τη βοήθεια της Petrolina είμαστε εδώ για να περάσουμε υπέροχα. Η Λευκοσία φοράει τα γιορτινά της και υποδέχεται μικρούς και μεγάλους με ένα πλήθος δραστηριοτήτων που θα γεμίσουν τις ημέρες των Χριστουγέννων με χαρά και δημιουργικότητα. Η Λευκοσία φοράει τα γιορτινά της και υποδέχεται μικρούς και μεγάλους με ένα πλήθος δραστηριοτήτων που θα γεμίσουν τις μέρες των Χριστουγέννων με χαρά και δημιουργικότητα. 3, 2, 1, πάμε! Η Λευκοσία, φωτισμένη και στολισμένη, γίνεται ο απόλυτος προορισμός για τις γιορτινές ημέρες. Μικροί και μεγάλοι θα απολαύσουν δραστηριότητες, αγορές και μοναδικές στιγμές που θα τους μείνουν αξέχαστες. Ελάτε να ζήσετε την πιο όμορφη εποχή του χρόνου στην καρδιά της Κύπρου. Η ζωή είναι μια γιορτή, γι' αυτό πρέπει να τη ζούμε. Καλές γιορτές σε όλους!